Και γεια σας παιδιά, σήμερα θα δούμε για τον διαγωνισμό. Ναι, μπορεί να είναι 16 Ιουλίου, είπα 20, αλλά παιδιά θέλω πολύ να το κάνω αυτό και δεν μπορώ να περιμένω, δεν ξέρω γιατί. Είναι ο πρώτος διαγωνισμός σε αυτό το κανάλι, οπότε πάμε. Διαγωνισμός coloring K-pop, θα βγουν 6 άτομα, οι νικητές, επειδή όλες ήταν 6 άτομα. Και πάμε. Παιδιά, άμα κάποιος πει εγώ είχα τελοκόρον και τέτοια γιατί δεν βγήκα πρώτος, είναι ο τροχός, δεν φταίει σε κάτι. Πάμε. Σπίτι αρχίζουμε. Πρώτη είναι η... καμία. Πάμε ξανά. Μάλλον 2 θέσεις είναι. Ναι, είναι 2. Έλα, σε παρακαλώ να βγει στο μία. Και η πρώτη είναι η Ράμι, Φαρίτα κάτω παύλα είναι εδώ. Μπράβο, συγχαρητήρια. Εν τω μεταξύ θα τα βγάζω και screenshot για να τα έχω. Ωραία. Και πάμε στην δεύτερη. Άμα ας πούμε τώρα να βγάλει ξανά το ίδιο κορίτσι, θα πάμε επόμενο. Δεν θα βγάλει το ίδιο κορίτσι. Σάρλι κατά παύλα LMDX. Που, ναι, anyways, μπράβο που βγήκε στη δεύτερη θέση. Μπράβο σου που είσαι στη δεύτερη θέση. Μπράβο. No! Oh my god! Μπράβο κορίτσι, you're my best friend. Μπράβο που βγήκε στη τρίτη. Μπράβο που βγήκε στη τρίτη. Λοιπόν, πάμε να συνεχίσουμε. Κανείς, για το συνεχίσουμε να δούμε ποια θα βγει τέταρτη. We are Blinks 25. Μπράβο. Μπράβο σου. Μπράβο σου. Μπράβο σου. Το πέμπτο δεν έτυχε τίποτα. Ξανά δεν έτυχε τίποτα, φίλε. Έλα, μην πας στο δίπλα, Μπράβο, Ναι, πώς παίζει. Να σε λένε, δεν μπορώ να τα μεταφράζω όλα. Δεν μπορώ τώρα. Μπράβο για την πέμπτη θέση. Πέμπτη θέση δεν ήταν αυτή. Ναι, πέμπτη, επειδή τέταρτη βγήκε η We Are Blinks. Άρα τελευταία είναι η Ρουκάκη, Ραμάκη, Αγιονάκη. Όχι, εσύ κόκκινο δεν είσαι. Ούτε εσύ κόκκινο δεν είσαι. Γιατί μου βγάζει όλη την ώρα. Ναι ρε Σέβα, την έβαλα. Τη Ραμάκη, Ρουκάκη, Ραμάκη, Αγιονάκη. Να! Και εσύ κορίτσι μου είσαι τελευταία. Sorry, δεν ξέρω, δεν φταίω εγώ. Ναι, αυτά ήταν τα αποτελέσματα του διαγωνισμού. Ελπίζω να σας άρεσε. Και παιδιά, ευχαριστώ που ήσασταν 6 άτομα. Άλλη φορά μπορούμε για περισσότερα να βάλουμε, δεν πειράζει. Και αυτά, bye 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 bye.